Γεια σας και καλώς ορίσατε στο πρώτο επεισόδιο Απλά Talks. Είμαι ο Στέφανος Κυπριανού. Είμαι ο Παναγιώτης Γεωργίου και είμαστε η ιδρυτική ομάδα του Απλά. Να πούμε λίγα λόγια για το Απλά πριν ξεκινήσουμε και το πρώτο επεισόδιο. Το Απλά είναι ένας μη κερδοσκοπικός, μη κυβερνητικός και πολιτικά ανεξάρτητος οργανισμός, το οποίο έχει σκοπό να δημιουργήσει μια γέφυρα επικοινωνίας μεταξύ των πολιτικών και των πολιτών της Κύπρου, με απότερο σκοπό να κάνει την πολιτική στην Κύπρο πιο προσβάσιμη για όλους. Κάθε επεισόδιο Απλά Talks ασχολείται με το θέμα το οποίο θέτουμε κάθε φορά στο Απλά, με σκοπό να αναλύσουμε τις θέσεις των διάφορων κομμάτων πάνω στο συγκεκριμένο θέμα, να βρούμε πού συμφωνούν, πού διαφωνούν και γενικά πού στέκεται το κάθε κόμμα. Σκοπός μας για το Απλά Talks είναι οποιοδήποτε που να παρακολουθήσει το κάθε επεισόδιο, στο τέλος να μπορεί να καταλάβει ποια είναι η θέση του κάθε κόμματος στο συγκεκριμένο ζήτημα, αλλά για να είναι σε θέση να αποφασίσει ο ίδιος με ποιο συμφωνεί. Να διευκρινίσουμε ότι στα επεισόδια των Απλά Talks δεν αναλύουμε σε βάθος τις θέσεις των κομμάτων, αναφερόμαστε επιγραμματικά στα κύρια σημεία. Αν θέλετε να δείτε τις θέσεις των κομμάτων, μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας στο www.aplacy.com, όπου στη θέση Positions μπορείτε να βρείτε τα βίντεο του κάθε κόμματος. Πριν προχωρήσουμε στο θέμα με το οποίο ασχολούμαστε σήμερα, να πούμε ότι παροτρύνουμε όλους όσους βλέπουν το συγκεκριμένο επεισόδιο να πάρουν τον χρόνο και να κάτσουν να δουν τις θέσεις των κομμάτων, για να δουν και γίνει σε βάθος το τι πιστεύει η κάθε πλευρά, να αποφασίσουμε ποιο συμφωνεί. Το θέμα με το οποίο είναι να ασχοληθούμε σήμερα και το οποίο θέσαμε, όπως είπαμε πριν, στους πολιτικούς, είναι με ποιους τρόπους μπορούν να παροτρυθούν οι νέοι προκειμένου να ασχοληθούν περισσότερο με τα κοινά. Να πούμε ότι στην Κύπρο τούτο είναι ένα εμφανές πρόβλημα, γιατί όπως έδειξαν και έρευνες, 7 στους 10 νέους Κύπριους, ηλικίες δηλαδή 18 με 30, στις προηγούμενες εκλογές είχαν πει πως δεν είχαν πρόθεση να ψηφίσουν. Νομίζω ότι είναι κάτι που βλέπουμε γενικά στην κοινωνία στην Κύπρο και στους συνομιλικούς μας. Και είναι ένα σημαντικό θέμα που έτσι θεωρήσαμε ότι έπρεπε να ξεκινήσουμε με τούτο. Να ξεκινήσουμε ότι με την ΕΔΕΚ, η οποία υποστηρίζει ότι πως περισσότεροι νέοι να πρέπει να έχουν την ευκαιρία να συμμετέχουν στα κοινά, και τούτο μπορεί να επιτευχθεί με το να περιοριστεί χρονικά η θητεία των πολιτικών αξιωματούχων, προκειμένου να δοθεί ευκαιρία και σε περισσότερους νέους να αναλάβουν τέτοιες θέσεις. Η αλληλεγγύη θεωρεί ότι τα κόμματα οφείλουν να αναλάβουν έναν ενεργό ρόλο στην ανάδειξη νέων ανθρώπων, προκειμένου να συμβάλλουν με τις δικές τους θέσεις, προτάσεις και πολιτικές. Με σειρά το κίνημα των οικολόγων υποστηρίζει ότι η νεολαία πρέπει να ξανααποκτήσει ενδιαφέρον για τη χώρα της. Το κράτος πρέπει να έρθει πιο κοντά στους νέους και να τους δώσει κίνητρα προκειμένου να ακουστεί περαιτέρω η φωνή της νεολαίας. Εδώ βλέπουμε μια κοινή γραμμή στις θέσεις, στο ότι εστιάζουν στο ότι πρέπει να ακουστεί η φωνή της νεολαίας. Πρέπει το κράτος να ακούσει τη φωνή της νεολαίας. Τούτον μπορεί να επιτευχθεί μέσω διάφορων τρόπων. Ας πούμε, ουσιαστικά η ΕΔΕΚ είπε ότι καλύτερο είναι να μπαίνουν νέοι άνθρωποι και να εναλλάσσονται πιο γρήγορα οι θέσεις, έτσι ώστε να μπαίνουν και άλλοι άνθρωποι μέσα. Ή ας πούμε η αλληλεγγύη υποστηρίζει ότι πρέπει να προωθηθούν νέοι άνθρωποι μέσω των κομμάτων για να εκλεγούν. Ή ας πούμε οι οικολόγοι ουσιαστικά προτείνουν το ότι με κρατικές πρωτοβουλίες πρέπει να καλλιεργηθεί στους νέους το ενδιαφέρον για να ασχοληθούν με τα κοινά. Τώρα πάμε σε έναν άλλο ζήτημα, στο ότι, το οποίο υποστηρίζει το ΑΚΕΛ, που υποστηρίζει ότι προκειμένου να ασχοληθούν οι νέοι με την πολιτική, το πολιτικό σύστημα στην Κύπρο πρέπει να αλλάξει ριζικά. Η πολιτική πρέπει να εστιάσει στην ουσία της, που είναι η προώθηση ιδεών και προγραμμάτων. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός θεωρεί ότι τα πολιτικά πρόσωπα πρέπει να αποφεύγουν ορισμένες λαθασμένες πρακτικές, ουσιαστικά για να πείσουν τους νέους ότι είναι καλό να ασχοληθούν με την πολιτική.
Με τη σειρά του το Δίκο υποστηρίζει ότι υποστηρίζει μια θέση στην οποία παρουσιάζει τη συμπεριφορά των πολιτικών προσώπων ως ένα πολύ σημαντικό στοιχείο για να δώσει κίνητρα στους νέους να συμμετέχουν στα κοινά. Θεωρούν ότι ο πολιτισμένος πολιτικός διάλογος και οι συμπεριφορές ήθους και αξιοπρέπειας μπορούν να δώσουν τα σωστά κίνητρα στους νέους έτσι ώστε να συμμετέχουν περισσότερο. Ναι, εδώ βλέπουμε μια κοινή γραμμή στο ότι ουσιαστικά πρέπει να αλλάξουν κάπως η συμπεριφορά των πολιτικών για να μπορούν να δώσουν, ας πούμε, ένα κίνητρο να πείσουν, όπως είπαμε και πριν, τους νέους το ότι η πολιτική είναι καλή. Να σταματήσουν ουσιαστικά να φωνάζουν, να μαλώνουν, μπλα για να πείσουν, ας πούμε, τον κόσμο ότι η πολιτική είναι καλή. Να πείσουν τους νέους ότι θα έπρεπε να ασχοληθούν με τα κοινά του τόπου τους. Να αναφέρουμε στο σημείο έναν θέμα που αναφέρει ο Δημοκρατικός Συναγερμός, το οποίο δεν αναφέραμε, στο ότι η παιδεία παίζει καθοριστικό ρόλο στην πολιτική διαπαιδαγώγηση, κυρίως μέσω του μαθήματος της πολιτικής αγωγής, όπου να αναφέρουμε ότι στην παρούσα φάση είναι κατεργημένο στα λύκεια. Που την άλλη, το κίνημα των ανεξάρτητων θεωρεί ότι πρέπει να υπάρχει θέληση από την πλευρά των νέων για να ασχοληθούν με τα κοινά. Ουσιαστικά το ότι οι νέοι πρέπει να θέλουν για να ασχοληθούν. Ωραία, και τούτες ήταν επιγραμματικά οι θέσεις των κομμάτων πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα. Να ξαναναφέρουμε ότι οι συγκεκριμένες θέσεις στο τι αναφέραμε δεν είναι ολοκληρωμένα ως προς το τι ανέφεραν τα κόμματα στις θέσεις τους. Ξανά σας παροτρύνουμε να μπείτε στην ιστοσελίδα μας, στο menu position και να δείτε από μόνοι σας, να αφιερώσετε λίγο χρόνο για να δείτε το τι πιστεύει το κάθε κόμμα και να αποφασίσετε με τη σειρά σας με ποιο συμφωνείτε, με ποιο διαφωνείτε. Αυτά ήταν ουσιαστικά για το πρώτο επεισόδιο των Απλά Talks. Ουσιαστικά το που θέλουμε από εσάς είναι να μας στείλετε τις δικές σας έγνοιες, ας το πούμε, να μας στείλετε το τι σας προβληματίζει στην κοινωνία μας, θέματα που θα θέλατε να απαντηθούν από τους πολιτικούς, έτσι ώστε και εμείς να τα προωθήσουμε και να πάρουμε τις απαντήσεις, να σας τις δώσουμε τις απαντήσεις ουσιαστικά των πολιτικών. Να υπενθυμίσουμε ότι το απλά είναι πολιτικά ανεξάρτητο, δεν συνεργαζόμαστε με κανέναν κόμμα, δεν είμαστε μέλη κανένας κόμματος. Εμείς το μόνο που θέλουμε είναι να κάνουμε την πολιτική πιο προσβάσιμη στους νέους και να κάνουμε πιο προσβάσιμη την καλή πλευρά της πολιτικής. Εκείνοι που μοιράζονται ιδέες και μοιράζονται απόψεις για να βελτιωθεί η κοινωνία που ζούμε και να λυθούν τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Άρα εμείς περιμένουμε από εσάς τις δικές σας απόψεις, τις δικές σας εισηγήσεις και τους δικούς σας προβληματισμούς για να μπορούμε να τους στείλουμε και εμείς στα πολιτικά κόμματα και να βάλουμε polls ουσιαστικά για να αναδειχθεί, ας πούμε, το θέμα το οποίο θα πρέπει να στείλουμε κάθε φορά. Ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο μας. Σας άρεσε, κάνετε ένα share, στείλτε το σε κανένα φίλο σας που ξέρετε ότι στις επόμενες εκλογές θα πάει να ψηφίσει. Κάνετε ένα like, μοιραστείτε το και να επιστρέψουμε με ακόμα περισσότερα θέματα την φορά τα οποία να μας στείλετε εσείς. Θα δούμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, γεια σας.